Σε αυτό το βίντεο που έχει γυριστεί στη Νότια Κορσική και στη Βόρεια Σαρδινία, ο Τζόρτζιο Ταμπιράν θα παρουσιάσει ορισμένες συλλήψεις ψαριών στα βαθιά. Αυτές έχουν λάβει χώρα υπό ποικίλες συνθήκες και με διαφορετικά θυράματα, ακριβώς όπως μπορεί να συμβεί κατά τη διάρκεια μιας ψαρευτικής εξόρμησης. Την κάθε σύλληψη θα ακολουθεί σχόλιο, όπου θα δίνονται εξηγήσεις σχετικά με τις αποφάσεις που οδήγησαν στις τελικές ενέργειες. Πέρα από αυτό, θα εμφανίζονται πληροφορίες όπως η ημέρα, η ώρα, το μέγιστο βάθος, καθώς και ένα χρονόμετρο για την ολική διάρκεια της κατάδυσης. Οι λήψεις έχουν γίνει κατά τη διάρκεια μιας περίοδου που ξεκινά από το Δεκέμβριο του 1996 και φτάνει έως το φθινόπωρο του 1998. Το βαθύ ψάρεμα απαιτεί διαφορετική τοποθέτηση από το ψάρεμα στα ριχά. Η κατάδυση και η ανάδυση γίνονται ενώ είμαστε ακάλυπτοι, πράγμα που μας καθιστά ευάλωτους στις αντιληπτικές ικανότητες κάθε ψαριού σε ακτίνα δεκάδων μέτρων. Η φιγούρα του δίτη που φαίνεται από το βυθό κόντρα στο φως είναι εύκολο να γίνει αντιληπτή. Το ίδιο μπορούμε να πούμε και για τις ηχητικές δονήσεις και τη μετακίνηση νερού κατά τη διάρκεια της κατάδυσης, οι οποίες, μη βρίσκοντας εμπόδια, φτάνουν δυνατά και καθαρά στους αισθητήρες της πλευρικής γραμμής και του εσωτερικού αυτιού του ψαριού. Εφόσον δεν μπορούμε να δούμε πάντα το βυθό από την επιφάνεια, είναι αδύνατο να αποφασίσουμε τη στρατηγική μας πριν από τη βουτιά. Οι αποφάσεις παίρνονται κατά τη διάρκεια της κατάδυσης, όταν με διεξοδικά βλέμματα μελετάμε τη διαμόρφωση του βυθού και αρχίζουμε να απορρίπτουμε τις πρώτες επιλογές, κρατώντας ανοιχτές όλες τις πιθανότητες. Είναι ουσιαστικό να ξεκινήσουμε την κατάδυση με το μυαλό ελεύθερο από κάθε πρόβλεψη αναφορικά με τις συλλήψεις που μπορούμε να κάνουμε, περιοριζόμενοι να διαμορφώσουμε μια στρατηγική προσέγγιση σχετική με τη μορφολογία της περιοχής. Η γοητεία του υποβρύχιου κυνηγιού βρίσκεται στο γεγονός ότι οι συναντήσεις με τα ψάρια είναι κάτι το εντελώς απρόβλεπτο. Αυτή η γνώση πρέπει να μας οδηγήσει να αποκτήσουμε την κατάλληλη νοοτροπία για να αντιμετωπίσουμε αυτό το σπορ, να διαθέτουμε δηλαδή τη μέγιστη προσαρμοστικότητα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι να πιάσουμε οποιοδήποτε είδος ψαριού, με οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες, σε οποιαδήποτε στιγμή και μέρος της υποβρύχιας διαδρομής μας. Σημαίνει ότι πρέπει να διαθέτουμε έναν απεριόριστο αριθμό σχέδιων δράσης που να εξελίσσονται ανάλογα με τις μεταβλητές όπως η συμπεριφορά των ψαριών, το είδος του βυθού, οι μετεωρολογικές συνθήκες. Οι συλλήψεις που θα δείτε γίνονται σε περιοχές που γνωρίζω από χρόνια και γι' αυτό δεν απαιτούν αναγνωριστικά πλαναρίσματα, τα οποία έχουν το μειονέκτημα, ανάμεσα στα άλλα, να ενημερώνουν τα θυράματα για την παρουσία μας. Καταδύομαι μπροστά από τον κάβο Σπερόλο, στα νότια της Κορσικής, σε μια περιοχή με βράχια στιβαγμένα στην άμμο. Σε προηγούμενα ψαρέματα σε αυτή την περιοχή έχω πιάσει σαργούς και σικιούς, αλλά κατά τη διάρκεια της κατάδυσής μου αυτής δεν έχω καταφέρει να διακρίνω κανένα ψάρι. Προετοιμάζομαι νοερά να εκτελέσω ένα αγκουάτο στο βυθό, εκμεταλλευόμενος την κάλυψη που μου παρέχουν τα βράχια. Οι μιμητικές κοιλίδες που έχω φτιάξει πάνω στη στολή μου με πινελιές κόλλας για φουσκωτά, αναμεμειγμένοι με κοινή υγρή χρωστική, εκτελούν τη λειτουργία του να σπάνε τη σουλέτα μου στα μάτια του ψαριού, ξεγελώντας το για τις πραγματικές μου διαστάσεις. Επίσης αναπαράγω το χρώμα των φυκιών που καλύπτουν τα βράχια, εξουδετερώνοντας έτσι την αντίθεση ανάμεσα στα βράχια και τη στολή, ενώ τα κομμάτια της που διατηρούν το αρχικό μαύρο χρώμα μπορούν εύκολα να μπερδευτούν με περιοχές που βρίσκονται στη σκιά. Βρίσκομαι σε μια ξέρα, στα ανοιχτά του Σπαρτζιώτο, στο αρχιπέλαγος Μανταλένα, έχω τα ακριβή σημεία για μια μεγάλη πλάκα που ζει συνήθως ένα κοπάδι σικιών. Οι χρόνοι της σύλληψης είναι ηθελημένα παρατεταμένοι για τις ανάγκες των λήψεων, αλλά δείχνουν πάντως
πως η τεχνική της κίνησής μου δεν ξυπνάει τους μηχανισμούς συναγερμού του ψαριού σε σημείο που να μπορώ να το ακολουθώ για αρκετά δευτερόλεπτα. Η σωστή στρατηγική, βέβαια, ποικίλει ανάλογα με την περιοχή σε σχέση πάντα με την αληφτική πίεση που αυτή δέχεται. Δεν έχω ποτέ ρίξει ούτε μία βολή κάτω από αυτή την πλάκα, προτιμώ πάντα να πιάνω τους οικείους στην είσοδο, μια τακτική που εγγυάται τη συνεχή παρουσία ψαριών σε αυτόν τον τόπο. Βρίσκομαι στην Κορσική, περίπου μισό μίλια ανοιχτά του κάμπου Φένο, πάνω σε μια ξέρα ελάχιστα γνωστή. Στην προηγούμενη κατάδυση έπιασα ένα σικιό με αγκουάτο, αλλά με την άκρη του ματιού μου είχα δει την κίνηση ενός ψαριού που έμπαινε στην τρύπα του. Παρότι έχω πολύ ισχυρά κίνητρα να ψάξω καλύτερα τη σχισμή, συνεχίζω να γυρίζω γύρω από το κεφάλι προς την ανεξερεύνητη πλευρά της ξέρας, έτοιμος να τροποποιήσω τη στρατηγική μου οποιαδήποτε στιγμή παρουσιαστεί ένα σίγουρο θύραμα. Μην ξεγελιέστε από την ευκολία με την οποία διανύω μεγάλες αποστάσεις σε μεγάλο βάθος. Ο οργανισμός μου είναι πια συνηθισμένος στις απαιτητικές εργασίες σε έλλειψη οξυγόνου. Είμαι όμως υποχρεωμένος να καταδύομαι κάθε μέρα για να δημιουργήσω φυσική κατάσταση και υδροβιότητα που χωρίς αυτή την προπόνηση θα εξαφανίζονταν σε πολύ λίγο χρόνο. Προσοχή! Σε σχέση με το καρτέρι, το αγκουάτο είναι πολύ περισσότερο εξαντλητικό και επίβουλο, η κίνηση και η κατανάλωση οξυγόνου πολύ μεγαλύτερη και τέλος στο βάθος χάνεται η αίσθηση της ποσότητας του οξυγόνου που έχουμε καταναλώσει. Η πίεση της στήλης του νερού που βρίσκεται από πάνω μας προστίθεται στη μερική πίεση του αερίου αυτού στους ιστούς μας, προκαλώντας μια αίσθηση εφορίας και αυθονίας που δεν αντιστοιχεί στην πραγματικότητα. Μια παρόμοια λάθος εκτίμηση μπορεί να πληρωθεί δραματικά στην ανάδυση όταν μειώνεται η πίεση πάνω στο σώμα μας και αντιλαμβανόμαστε πολύ αργά το πραγματικό μέγεθος του αποθέματός μας σε οξυγόνο. Καταδύομαι σε ένα γρανιτένιο μονόπετρο με μια οριζόντια σχισμή που το διασχίζει από την κορυφή μέχρι τη βάση. Περιστασιακά έχω πιάσει και ορισμένους ροφούς, όχι πολύ μεγάλων διαστάσεων, με το πλεονέκτημα να μην έχω ποτέ βρει δυσκολίες να τους βγάλω έξω. Αυτή τη φορά δεν βλέπω σικιούς για να δούμε αν η τύχη θα με βοηθήσει να συναντήσω κάποιο ροφό. Ο ροφός υπάρχει, αλλά είναι πολύ μικρός. Τον υπολογίζω ανάμεσα στα 2 και τα 3 κιλά. Η βαθιά σχισμή προς την οποία κατευθύνομαι διασχίζει από την κορυφή μέχρι τη βάση το κεφάλι μιας ξέρας στα ανοιχτά του Κάβο Τέστα. Κατεβαίνω κινούμενος κοντά στο βράχο για να μην με δουν ούτε και να με ακούσουν τα ψάρια. Εκμεταλλεύομαι την κάλυψή μου για να ρίξω ακόμα μια ματιά τριγύρω.
Να άλλη μια σκηνή βαθιού Αγκουάτο. Ξεκινώ με μια σχεδόν οριζόντια εξερεύνηση. Μακριά έχω ήδη διακρίνει το χείλος ενός καλοπατιού. Αποφασίζω να εξερευνήσω μια βαθιά ζώνη πέρα από αυτό. Με αυτή την κάλυψη βλέπω ότι η παρουσία μου δεν γίνεται αισθητή και έτσι μπορώ να επιταχύνω το ρυθμό μου. Είδα μια τσιπούρα και βεβαιώνομαι ότι ο εικονολήπτης με έχει ακολουθήσει. Questa è la dimostrazione che in profondità l'orata è molto meno diffidente che in poca acqua. Veramente sarei riuscito quasi a baciarla sulla bocca perché era troppo facile. Ήρθα σε μια ξέρα ανοιχτά του κάβου Σπερώνο, στα δυτικά της Κορσικής, για να δοκιμάσω την τύχη μου στα μαγιάτικα. Πράγματι, σε αυτή την περιοχή είναι πολύ πιθανή η συνάντηση με κάποιο πελαγίσιο ψάρι. Η θέση που παίρνω κατά τη διάρκεια του καρτεριού είναι θελημένα ψηλά σε σχέση με το βυθό. Επιθυμώ να έχω τέλειο έλεγχο στον περιβάλλοντα χώρο και ταυτόχρονα να μην δημιουργώ εμπόδια στα ηχητικά κύματα που εκπέμπω. Έτσι αυτά θα φτάσουν πιο εύκολα στην πλευρική γραμμή των μαγιάτικων, εξάπτοντας την περιέργειά τους.